Πιστεύεις ότι ο καθημερινός σου περίπατος σε κρατά πραγματικά υγιή? Αν είσαι μεταξύ 65 και 80 ετών, υπάρχει ένα λάθος που μπορεί αθόρυβα να μετατρέψει αυτή τη φαινομενικά υγιεινή συνήθεια σε κάτι επικίνδυνο. Δεν έχει να κάνει με το πόσο μακριά περπατάς, ούτε καν με το πόσο συχνά. Έχει να κάνει με το τι λείπει από το σώμα σου πριν και μετά από αυτά τα βήματα. Το καθημερινό περπάτημα είναι μία από τις πιο απλές και ισχυρές συνήθειες για μακροζωία. Δυναμώνει την καρδιά, καθαρίζει το μυαλό και κρατά τις αρθρώσεις σε κίνηση. Όμως, όταν γίνεται με λάθος τρόπο, όταν λείπουν μερικά βασικά στοιχεία, μπορεί σιωπηλά να σε φθείρει αντί να σε ενδυναμώνει. Πολύ μεγαλύτεροι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν ότι μετά τα 60 οι ανάγκες του σώματος αλλάζουν δραματικά. Αυτό που κάποτε ήταν ασφαλές μπορεί να αρχίσει να πιέζει την καρδιά, να αποδυναμώνει τους μύες ή να πυροδοτεί φλεγμονές που δεν φαίνονται ούτε γίνονται άμεσα αισθητές μέχρι να είναι πολύ αργά. Σήμερα λοιπόν θα αποκαλύψουμε τα 6 πράγματα που μετατρέπουν το περπάτημα σε ένα αργό δηλητήριο για τους ηλικιωμένους και πώς να τα διορθώσεις πριν να είναι αργά. Αυτά δεν είναι μικρές λεπτομέρειες, είναι οι σιωπηλοί λόγοι που τόσοι άνθρωποι πιστεύουν ότι κάνουν τα πάντα σωστά, ενώ συνεχίζουν να νιώθουν κουρασμένοι, ζαλισμένοι ή πονεμένοι μετά το περίπατό τους. Και ως άνθρωπος που έχει περπατήσει μέσα στα χρόνια, μπορώ να σου πω το εξής: κάθε βήμα μετράει. Αλλά το σωστό είδος βήματος μετράει ακόμη περισσότερο. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο πράγμα που πολλοί μεγαλύτεροι άνθρωποι παραλείπουν όταν περπατούν καθημερινά. Νούμερο 1. Η έλλειψη σωστής ενυδάτωσης πριν το περπάτημα. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουν οι μεγαλύτεροι άνθρωποι πριν βγουν για περπάτημα είναι ότι ξεκινούν αφυδατωμένοι. Πολλοί μετά τα 65 χάνουν τη φυσική αίσθηση της δίψας, πράγμα που σημαίνει ότι τη στιγμή που νιώθουν διψασμένοι, το σώμα τους έχει ήδη σημαντική έλλειψη υγρών. Όταν αρχίζεις να περπατάς σε αυτή την κατάσταση, το αίμα γίνεται πιο παχύρευστο, η καρδιά αναγκάζεται να δουλέψει πιο σκληρά για να το κυκλοφορήσει και οι μύες κουράζονται πολύ πιο γρήγορα από όσο θα έπρεπε. Αυτό που μοιάζει με απλή κόπωση μπορεί στην πραγματικότητα να είναι σημάδι ότι το σώμα σου βρίσκεται υπό αθόρυβη πίεση. Φαντάσου το εξής: ξυπνάς το πρωί, πίνεις τον καφέ σου, ίσως παίρνεις τα πρωινά σου φάρμακα και μετά βγαίνεις κατευθείαν για περπάτημα. Ο καφές λειτουργεί ως ήπιο διουρητικό. Σε κάνει να χάνεις περισσότερα υγρά. Έτσι, αντί να προετοιμάζει το σώμα σου, στην πραγματικότητα σε αφήνει πιο αφυδατωμένο από πριν. Αυτός ο πρωινός περίπατος, χωρίς φαγητό και χωρίς νερό, αναγκάζει την καρδιά να κάνει περισσότερη δουλειά με λιγότερα διαθέσιμα μέσα. Με τον καιρό, αυτός ο συνδυασμός μπορεί να οδηγήσει σε ζαλάδες, αυξημένη αρτηριακή πίεση και ακόμη και μικρές διαταραχές στον καρδιακό ρυθμό, τις οποίες πολλοί ηλικιωμένοι αποδίδουν απλώς στο γύρας. Οι καλύτεροι περιπατητές που γνωρίζω, άντρες και γυναίκες στα 70 και στα 80 τους, που κινούνται ακόμη σαν να είναι 50, κάνουν πάντα ένα απλό πράγμα πρώτα: ενυδατώνονται. Όχι με ζαχαρούχα ποτά ή χυμούς, αλλά με απλό νερό και μια μικρή πρέζα αλάτι για ισορροπία. Αυτό βοηθά το σώμα να απορροφήσει καλύτερα τα υγρά και διατηρεί την αρτηριακή πίεση πιο σταθερή κατά τη διάρκεια του περπατήματος. Και εδώ είναι κάτι που λίγοι αναφέρουν: η αφυδάτωση κάνει και τις αρθρώσεις πιο άκαμπτες. Όταν το σώμα δεν έχει αρκετά υγρά, η φυσική λίπανση των αρθρώσεων μειώνεται, αυξάνοντας την τριβή και τον πόνο. Έτσι, μπορεί να πιστεύεις ότι τα γόνατά σου σε εγκαταλείπουν, ενώ στην πραγματικότητα απλώς είναι αφυδατωμένα. Πριν από κάθε περπάτημα, κάνε μια μικρή ιεροτελεστία. Πιάσε ένα ποτήρι νερό, μόνο ένα. Έπειτα, κάθεσαι για 5 λεπτά, ώστε το σώμα σου να το απορροφήσει. Μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά για τους μεγαλύτερους ανθρώπους, αυτή η μικρή πράξη μπορεί να μετατρέψει ένα επικίνδυνο περίπατο σε ένα πραγματικά υγιεινό. Και αν περπατάς σε ζεστό καιρό, πάρε μαζί σου ένα μπουκάλι νερό, ακόμα και αν πίνεις μόνο μικρές γουλιές. Κάθε σταγόνα μετράει σε αυτή την ηλικία. Η αλήθεια είναι ότι το περπάτημα δεν είναι αυτό που βλάπτει τους μεγαλύτερους ανθρώπους. Αυτό που προκαλεί τη ζημιά είναι η παραμέληση των αναγκών του σώματος πριν από το περπάτημα. Η ενυδάτωση είναι το αθόρυβο θεμέλιο της ασφαλούς κίνησης. Χωρίς αυτήν, τα βήματά σου δουλεύουν εναντίον σου, όχι υπέρ σου. Νούμερο 2. Η αγνόηση της μυϊκής αποκατάστασης μετά το περπάτημα. Πολλοί μεγαλύτεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι το περπάτημα από μόνο του αρκεί για να παραμείνουν σε καλή φυσική κατάσταση. Εκεί όμως ξεκινά ο αθόρυβος κίνδυνος. Όταν περπατάς καθημερινά χωρίς να δίνεις στους μύες σου χρόνο να αναρρώσουν, αρχίζεις σταδιακά να καταστρέφεις περισσότερους τους από όσους το σώμα μπορεί να επιδιορθώσει. Δεν συμβαίνει από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά μέσα σε μήνες οδηγεί σε χρόνια κόπωση, πόνο στα πόδια και ακόμα και απώλεια ισορροπίας. Αυτή είναι μια αλήθεια που λίγοι λένε. Στα 65, οι μυϊκές ίνες δεν οπουλώνονται τόσο γρήγορα όσο παλαιότερα.
Κάθε βήμα που κάνεις δημιουργεί μικροσκοπικές ρήξεις που χρειάζονται ξεκούραση, πρωτεΐνη και ήπιες διατάσεις για να επουλωθούν. Όμως οι περισσότεροι ηλικιωμένοι παραλείπουν και τα τρία. Τελειώνουν το περίπατό τους, κάθονται και θεωρούν ότι έκαναν το καθήκον τους για την ημέρα. Χωρίς αποκατάσταση, το σώμα περνά σε αυτό που οι γιατροί ονομάζουν καταβολική κατάσταση, όπου αρχίζει να διασπά τους μύες αντί να τους χτίζει. Γνώριζα κάποτε έναν άντρα που τον λέγαν Αντώνη, 74 ετών, ο οποίος περπατούσε 3 χιλιόμετρα κάθε πρωί χωρίς καμία εξαίρεση. Πίστευε ότι όσο περισσότερο, τόσο το καλύτερο. Δεν μπορούσε όμως να καταλάβει γιατί τα πόδια του πονούσαν συνεχώς, γιατί έχανε όγκο στους μυρούς και γιατί το να σηκωθεί από μια καρέκλα γινόταν όλο και πιο δύσκολο κάθε εβδομάδα. Αργότερα, ο γιατρός του εξήγησε ότι το σώμα του λειτουργούσε άδειο. Οι μύες του φθύρονταν επειδή ποτέ δεν τους επέτρεπε να ξεκουραστούν ή να αναπληρώσουν τα αποθέματά τους. Για να το αποφύγεις αυτό, κάνε το περπάτημα μέρος ενός πλήρους κύκλου αποκατάστασης και όχι μια μεμονωμένη πράξη. Μετά από κάθε περίπατο, κάνε 2 μικρά πράγματα. Τέντωσε τις γάμπες, τους μυρούς και τη μέση σου για τουλάχιστον 1 λεπτό το καθένα. Και φάε ένα μικρό σνακ πλούσιο σε πρωτεΐνη, όπως ένα βραστό αυγό ή μια χούφτα ξηρούς καρπούς μέσα σε 1 ώρα. Αυτές οι συνήθειες στέλνουν στο σώμα σου το μήνυμα να επιδιορθώσει και να ενδυναμώσει τους μύες, όχι να τους αποδυναμώσει. Ακόμη πιο σημαντικό, πάρε 1 ημέρα ξεκούρασης κάθε λίγες ημέρες. Η ενεργητική αποκατάσταση, όπως ήπιες διατάσεις, κυπουρική ή αργή αναπνοή, κρατά το αίμα σε κυκλοφορία χωρίς να εξαντλεί τα πόδια. Σκέψου το έτσι. Η δύναμη δεν προέρχεται μόνο από την προσπάθεια, αλλά από την αποκατάσταση. Και αν παρακολουθείς ακόμη αυτό το βίντεο και βρίσκεις αυτές τις πληροφορίες χρήσιμες, κάνε εγγραφή και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις, ώστε να μην χάνεις κανένα βίντεο. Η υποστήριξή σου μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Νούμερο 3. Περπάτημα αμέσως μετά το φαγητό. Ένας σιωπηλός κίνδυνος που πολύ μεγαλύτεροι άνθρωποι αγνοούν είναι το περπάτημα αμέσως μετά το φαγητό. Μπορεί να ακούγεται υγιεινό, όμως για ηλικίες 65 έως 80 ετών συχνά λειτουργεί αντίστροφα. Με τα χρόνια, η πέψη επιβραδύνεται και η κυκλοφορία του αίματος γίνεται λιγότερο αποδοτική. Όταν ξεκινάς να περπατάς αμέσως μετά το γεύμα, το σώμα σου καλείται να κάνει 2 απαιτητικά πράγματα ταυτόχρονα: να στείλει αίμα στο στομάχι για πέψη και στους μύες για κίνηση. Συνήθως, κανένα από τα δύο δεν γίνεται σωστά. Το αποτέλεσμα είναι κακή πέψη, φούσκωμα, καούρες ή ζάλι κατά τη διάρκεια του περπατήματος. Πολλοί δεν τα συνδέουν ποτέ με τη συνήθειά τους, όμως αυτά είναι σημάδια ότι το σώμα πιέζεται. Μακροπρόθεσμα, αυτή η διακοπή της πέψης μειώνει και την απορρόφηση θρεπτικών συστατικών, οδηγώντας σε κόπωση, αδυναμία και πιο αργή ανάρρωση. Η λύση είναι απλή αλλά κρίσιμη. Περίμενε τουλάχιστον 45 έως 60 λεπτά μετά το φαγητό πριν βγεις για περπάτημα. Εκείνη τη στιγμή, το στομάχι έχει ήδη κάνει τη βασική δουλειά και η ενέργεια του σώματος είναι έτοιμη να χρησιμοποιηθεί σωστά. Η υγεία δεν είναι μόνο δράση, είναι και σωστός χρόνος. Το περπάτημα αμέσως μετά το φαγητό μπορεί να μοιάζει παραγωγικό, αλλά για το γερασμένο σώμα είναι αθόρυβα επιβαρυντικό. Λίγη υπομονή αρκεί για καλύτερη πέψη, περισσότερη ενέργεια και πιο σταθερή δύναμη καθημερινά. Νούμερο 4. Τα λάθος παπούτσια στο καθημερινό περπάτημα. Πολλοί μεγαλύτεροι άνθρωποι δεν δίνουν σημασία στα παπούτσια τους επειδή το περπάτημα μοιάζει απλή άσκηση. Όμως μετά τα 65, τα πόδια, οι αρθρώσεις και η σπονδυλική στήλη γίνονται πολύ πιο ευαίσθητα στην καταπώνηση και στην κακή ευθυγράμμιση. Και όλα ξεκινούν από τα πέλματα. Κάθε βήμα στέλνει κραδασμούς από τις φτέρνες μέχρι τα γόνατα, τα ισχύα και τη μέση. Όταν τα παπούτσια είναι φθαρμένα, πολυεπίπεδα ή χωρίς στήριξη, αυτοί οι κραδασμοί δεν απορροφούνται. Μεταφέρονται κατευθείαν στις αρθρώσεις, προκαλώντας πόνο στα γόνατα, δισκαμψία στη μέση και κόπωση στους γοφούς. Πολλοί αποδίδουν αυτά τα συμπτώματα στην ηλικία, ενώ στην πραγματικότητα πρόκειται για πρόβλημα στήριξης. Τα παπούτσια περπατήματος δεν κρατούν για πάντα, ακόμη και αν εξωτερικά φαίνονται καλά. Μετά από περίπου 300 με 400 χιλιόμετρα χρήσης, η απορρόφηση κραδασμών χάνεται. Για όσους περπατούν καθημερινά, αυτό σημαίνει αλλαγή παπουτσιών κάθε 6 με 8 μήνες. Το σωστό παπούτσι πρέπει να λυγίζει ελαφρά στο μπροστινό μέρος του ποδιού, όχι στη μέση, να στηρίζει την καμάρα του ποδιού και να έχει επαρκή απορρόφηση στη φτέρνα. Παντόφλες, σανδάλια ή καθημερινά παπούτσια χωρίς στήριξη αλλάζουν τον τρόπο που βαδίζεις και δημιουργούν ανισορροπία, ειδικά σε σκληρές επιφάνειες. Αν μετά το περπάτημα τα πόδια σου πονούν, αν νιώθεις αστάθεια ή αν τα παπούτσια σου δείχνουν φθαρμένα, τότε το σώμα σου δίνει προειδοποίηση. Το περπάτημα πρέπει να αναζωογονεί, όχι να καταπονεί. Για τους πιο υγιείς περιπατητές στα 70 και στα 80, τα παπούτσια δεν είναι απλώς άνεση, είναι εργαλείο προστασίας. Και σε αυτή την ηλικία, η σωστή επιλογή μπορεί να κάνει τη διαφορά ανάμεσα στη μακροχρόνια κινητικότητα και στον χρόνιο πόνο.
Νούμερο 5. Περπάτημα χωρίς έλεγχο καρδιάς και πίεσης. Για πολλούς μεγαλύτερους ανθρώπους, το περπάτημα μοιάζει απόλυτα ασφαλές. Όμως με την ηλικία, η καρδιά δεν ανταποκρίνεται στην άσκηση όπως παλιότερα. Ένας ρυθμός που φαίνεται ήπιος μπορεί στην πραγματικότητα να ανεβάζει τον καρδιακό παλμό και την πίεση περισσότερο από όσο αντιλαμβάνεσαι. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό για όσους λαμβάνουν φάρμακα για την πίεση, έχουν διαβήτη ή αυξημένη χολυστερίνη. Το σώμα δυσκολεύεται να προσαρμόσει γρήγορα την κυκλοφορία του αίματος, με αποτέλεσμα ζάλι, αδυναμία ή αίσθημα δυσφορίας κατά τη διάρκεια του περπατήματος. Το πρόβλημα δεν είναι το περπάτημα, αλλά η έλλειψη επίγνωσης. Το ασφαλές περπάτημα μετά τα 65 δεν εξαρτάται από την απόσταση, αλλά από το πώς αντιδρά το σώμα σου. Η πίεση καλό είναι να ελέγχεται τακτικά και ο καρδιακός ρυθμός να επανέρχεται σε φυσιολογικά επίπεδα λίγα λεπτά μετά το τέλος της άσκησης. Ένας απλός κανόνας είναι ο εξής: περπάτα σε ρυθμό που σου επιτρέπει να μιλάς χωρίς να λαχανιάζεις. Πριν ξεκινήσεις, πιες λίγο νερό και κάνει ήπιες διατάσεις. Όταν τελειώσεις, κάθισε για λίγα λεπτά και παρατήρησε πώς νιώθεις. Ζάλι, δύσπνοια ή βάρος στο στήθος δεν είναι φυσιολογικά σημάδια και χρειάζονται προσοχή. Η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει, αλλά δεν είναι απαραίτητη. Το σημαντικότερο εργαλείο είναι η παρατήρηση του ίδιου σου του σώματος. Μετά τα 65, η μακροζωία δεν έρχεται από το να πιέζεις περισσότερο, αλλά από το να ακούς καλύτερα. Οι πιο υγιείς ηλικιωμένοι αντιμετωπίζουν το καθημερινό τους περίπατο όχι σαν δοκιμασία αντοχής, αλλά σαν έναν ήρεμο διάλογο με το σώμα τους. Και αυτό είναι που τους κρατάει ενεργούς για χρόνια. Νούμερο 6. Περπάτημα χωρίς σωστή υποστήριξη των αρθρώσεων. Με τα χρόνια, κάθε βήμα μοιάζει σαν να ακροβατείς ανάμεσα στη δύναμη και τη φθορά. Στα 60 και στα 70, οι αρθρώσεις έχουν ήδη δεχτεί δεκαετίες καταπώνησης. Το περπάτημα παραμένει πολύτιμο, αλλά όταν γίνεται χωρίς προετοιμασία και στήριξη, μπορεί να επιταχύνει τη φθορά αντί να τη μειώσει. Ο πόνος δεν εμφανίζεται πάντα απότομα. Ξεκινά ως δισκαμψία στα ισχύα, ένα βάρος στα γόνατα ή μια ενόχληση στους αστραγάλους. Αυτά δεν είναι απλώς σημάδια ηλικίας. Είναι ενδείξεις ότι το σώμα δεν στηρίζεται σωστά σε κάθε βήμα. Όταν οι μύες γύρω από τις αρθρώσεις είναι αδύναμη ή δίσκαμπτη, η κίνηση χάνει την ευθυγράμμισή της. Το βάρος μεταφέρεται λάθος και η φθορά επιταχύνεται. Το περπάτημα τότε πάβει να προστατεύει τις αρθρώσεις και αρχίζει να τις επιβαρύνει. Η λύση δεν είναι να σταματήσεις να περπατάς, αλλά να προετοιμάζεσαι. Λίγα λεπτά πριν το περίπατο, απλές κινήσεις όπως ανυψώσεις ποδιών, ήπια καθίσματα και κυκλικές κινήσεις στους αστραγάλους ενεργοποιούν τους μυς που σταθεροποιούν τις αρθρώσεις. Αν υπάρχει αστάθεια, τα μπαστούνια πεζοπορίας βοηθούν στη σωστή στάση και μειώνουν την πίεση στα γόνατα και στη μέση. Εξίσου σημαντική είναι και η ευληγησία. Σφιχτοί μυριαίοι ή δίσκαμπτα ισχύα τραβούν τη λεκάνη και επιβαρύνουν τη μέση. Οι ήπιες διατάσεις μετά το περπάτημα δίνουν στις αρθρώσεις το κατάλληλο ερέθισμα για να είναι ευλίγιστοι, σαν να έχουν περαστεί με λιπαντικό, και στους μυς μια φυσική χαλάρωση μέσω της κυκλοφορίας του αίματος για να μπορέσουν να λειτουργήσουν με κατάλληλο ρυθμό. Αν ο πόνος επιμείνει για πάνω από 2 ημέρες, αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Είναι μήνυμα για ξεκούραση, διόρθωση ή καθοδήγηση από ειδικό. Λίγη ενδυνάμωση μπορεί να αποκαταστήσει τη σταθερότητα πολύ πιο γρήγορα από όσο φαντάζεσαι. Μετά τα 70, η κινητικότητα δεν μετριέται σε χιλιόμετρα, μετριέται στο πόσο καλά το σώμα υποστηρίζει κάθε βήμα. Οι πιο υγιείς περιπατητές δεν πιέζουν τον εαυτό τους. Συνεργάζονται με το σώμα τους, και αυτή η συνεργασία είναι που τους κρατά σε κίνηση για χρόνια. Όταν οι άνθρωποι λένε ότι το καθημερινό περπάτημα είναι το μυστικό για μια μακρά και υγιεινή ζωή, λένε μόνο τη μισή αλήθεια. Το περπάτημα μπορεί να είναι φάρμακο ή βάρος, ανάλογα με το πώς γίνεται. Μετά τα 65, το σώμα δεν συγχωρεί την αμέλεια όπως παλιά. Δεν αρκεί απλώς να κινείσαι. Κάθε βήμα χρειάζεται επίγνωση, προσοχή και σεβασμό στα χρόνια που προηγήθηκαν. Η υγεία στη συνταξιοδότηση δεν βασίζεται μόνο στη δραστηριότητα, αλλά και στην ισορροπία. Περπάτησε με σκοπό, αλλά και με σοφία. Δώσε σημασία στην ενυδάτωση, στη στάση του σώματος, στα παπούτσια, στις αρθρώσεις, στην αναπνοή και στην αποκατάσταση. Αυτές οι μικρές λεπτομέρειες είναι που ξεχωρίζουν όσους παραμένουν δυνατοί και λειτουργικοί στα 80 από εκείνους που ζουν με πόνο και κόπωση. Οι άνθρωποι που κινούνται άνετα σε μεγάλη ηλικία δεν είναι τυχεροί, είναι προσεκτικοί. Ξέρουν πότε να ξεκουραστούν, πότε να επιβραδύνουν και πότε να ακούσουν το σώμα τους. Δεν κυνηγούν τη νιώτη, καλλιεργούν τη γαλήνη. Την επόμενη φορά που θα δέσεις τα παπούτσια σου για τον περίπατο, θυμήσου αυτό. Το περπάτημα δεν είναι απλώς κίνηση. Είναι επένδυση στο μέλλον σου. Ένα σοφό βήμα σήμερα μπορεί να σε γλιτώσει από πόνο αύριο. Αν αυτό το βίντεο σου έδωσε κάτι χρήσιμο, μοιράσου στα σχόλια τι κράτησες περισσότερο και πώς σκοπεύεις να το εφαρμόσεις στη ζωή σου. Η σκέψη σου έχει αξία. Αν σου άρεσε το περιεχόμενο, κάνε εγγραφή, πάτησε like και μοιράσου το.
Η υποστήριξή σου μας επιτρέπει να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο που ενημερώνει και εμπνέει. Σε ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας. Θα χαρούμε να σε δούμε στο επόμενο βίντεο.